Hello. Welcome. Λοιπόν, άκουσα ότι εδώ είναι το καλύτερο μασάζ του νησιού. Κατάλαβες ποια είμαι? Τζέννη Σνοβαρίδου. Φυσικά. Έχω κάνει μασάζ παντού, στα καλύτερα. Στη Μύκονο, στο Ντουμπάι, στο Παρίσι. Εγώ δεν θέλω μέτρια πράγματα, κούκλα μου. Τι έχεις να μου προτείνεις? Αφήστε το πάνω μου. Εδώ δεν είναι απλά μασάζ. Εδώ είναι Naxos Edition. Εδώ είναι το μασάζ στον Θεό. Welcome. Συγγνώμη, μασάζ κάνουμε ή εξορκισμό? Και τα δύο, κούκλα μου. Τα ενεργειακά σου έχουν κάτι νευράκια. Δεν ξέρω τι μου κάνατε, αλλά νιώθω άλλος άνθρωπος. Μπορώ να μείνω να δουλεύω εδώ? Τζενάκι, προσλαμβάνεσαι. Δευτέρα ξεκινάς. Ευχαριστώ. Όχι που θα έρθεις εδώ να κάνεις μαγκές.